παράθυρο στον κόσμο, αλλά και διάβλο επικοινωνίας με τους συγγενείς τους που δεν τους ακολούθησαν στο μακρύ και δύσκολο δρόμο προς την Ευρώπη, άνοιξε στους πρόσφυγες του καταβλισμού της Ιδωμένης η Ευαγγελική Εκκλησία και εθελοντική ομάδα με επικεφαλής τον ηλεκτρολόγο μηχανικό Ηλία Παπαδόπουλο. Αρχικά, στις 16 Σεπτεμβρίου, εγκατέστησαν με προσωπική δουλειά και έξοδα κοντέινερ με σχετικό εξοπλισμό, ενώ στη συνέχεια βελτίωσαν την υποδομή φέρνοντας δύο γραμμές ADSL από τους ευζώνους και εξασφαλίζοντας παροχή ρεύματος από φωτοβολταϊκά. Ξεκινήσαμε αρχές Σεπτεμβρίου, όταν πρώτο ήρθαμε με μια άλλη ομάδα από φίλους εθελοντές από την Ευαγγελική Εκκλησία, να δούμε τις ανάγκες που υπάρχουν και διαπίστωσα και λόγω της ιδιότητάς μου ότι οι άνθρωποι είχαν μεγάλη ανάγκη από επικοινωνία, διότι τα κινητά τους δεν μπορούσαν να συνδεθούν με το ελληνικό δίκτυο. Πέρα από τη χρηστικότητά του, το σύστημα μπορεί να βοηθήσει ώστε να ενημερωθούν οι πρόσφυγες για την κατάσταση και να πιστούν να μετακινηθούν σε άλλα κέντρα φιλοξενίας. Έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση σήμερα που είναι αδιέξοδη, θέλουμε να χρησιμοποιηθεί αυτό το μέσο για να ενημερωθεί ο κόσμος, ώστε να μπορέσουν να πιστούν να μετακινηθούν για την ασφάλειά τους σε άλλα στρατόπεδα, σε άλλους χώρους, μέχρι να δουν πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Το δίκτυο Wi-Fi που παρέχουμε μας δίνει τη δυνατότητα να κατευθύνουμε τους χρήστες με το που συνδεθούν σε μια συγκεκριμένη ιστοσελίδα, ώστε να διαβάσουν ένα κείμενο και μετά να συνδεθούν σε ό,τι άλλο θέλουν. Οπότε μπορούμε να περάσουμε ένα μήνυμα. Απλά, αν θέλει κάποια κρατική υπηρεσία να μας βοηθήσει, να μας δώσει ένα κείμενο στα αραβικά ή σε κάποια άλλη γλώσσα, να ενημερώσουμε τους ανθρώπους. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι μόνοι μας. Η ανταπόκριση στην πρωτοβουλία ήταν πολύ μεγάλη, ωστόσο η συνεχής αύξηση του αριθμού των προσφύγων έχει καταστήσει οριακή τη λειτουργία του δικτύου. Υπήρξε μεγάλη ανάγκη και το διαπιστώσαμε από κοντά ότι οι άνθρωποι, όταν μπορούσαν να συνδεθούν και να στείλουν το μήνυμά τους στους δικούς τους ανθρώπους, είχαν ένα χαμόγελο στα πρόσωπά τους. Ήταν πραγματικά για αυτούς ένα παράθυρο στον κόσμο. Ένα στατιστικό που θα μπορούσα να σας πω είναι ότι σε 24ωρη βάση η κίνηση δεδομένων είναι γύρω στα 100 GB, αν αυτό λέει κάτι για τους ανθρώπους που γνωρίζουν. Είναι δηλαδή, αν σκεφτούμε ότι ένας μέσος χρήστης στο σπίτι ενδεχομένως να μην χρησιμοποιεί ούτε 1 GB την ημέρα. Εδώ είναι 100 GB το 24ωρο. Μπορεί να το σηκώσει το σύστημά σας όλο αυτό? Οριακά, οριακά. My family is to Afghanistan. Can you communicate with your family through Wi-Fi? Do you send messages? Yes, yes. This Wi-Fi is very low. But still, it is free Wi-Fi, right? Yes, yes, yes. Η ίδια ομάδα έχει εγκαταστήσει και ηχητικό σύστημα για τον εντοπισμό παιδιών που έχουν χαθεί.